Σας χαιρετώ όλους. Μετά την ψηφοφορία που κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα, η πλειοψηφία από εσάς ψήφισε να κάνουμε εβδομαδιαία μαθήματα 3-4 λεπτών. Έτσι, από αυτή την εβδομάδα επιστρέφουμε στο παλιό σύστημα. Σήμερα θα απαντήσω μία ερώτηση από τη μαθήτριά μας Πατρίτσια. Η Πατρίτσια μας ρώτησε πώς χρησιμοποιούμε το ουσιαστικό όρεξη. Τι σημαίνει καλή όρεξη, πότε λέμε σε κάποιον καλή όρεξη, μα βέβαια όταν θα κάτσει για φαγητό. Είναι δηλαδή η ευχή που δίνουμε σε κάποιον όταν ετοιμάζεται να φάει. Επομένως, όταν θέλετε να φάτε ένα πιτόγυρο, μπορείτε να πείτε «Πω, έχω μία όρεξη για ένα πιτόγυρο». Δηλαδή, θα θέλατε πολύ να τρώγατε μία πίτα γύρο. Γενικά η λέξη όρεξη αναφέρεται στην επιθυμία για φαγητό. Παρόλα αυτά όμως, η λέξη αυτή δεν έχει μόνο μία σημασία. Δεν αναφέρεται μόνο στην επιθυμία για φαγητό, αλλά και για την επιθυμία για διασκέδαση ή διάθεση να κάνουμε κάτι. Ας δώσουμε μερικά παραδείγματα. Έχει όρεξη για δουλειά ή δεν έχω όρεξη να βγω σήμερα καθόλου. Θα μείνω στο σπίτι. Θα παραγγείλω πίτσα και θα δω τηλεόραση. Μπορείτε επίσης να πείτε δεν έχω όρεξη για κουβέντες. Πολύ χρήσιμη λέξη που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Υπάρχει και μία χρήσιμη έκφραση με αυτή την λέξη. Λέμε άλλη όρεξη δεν είχα. Αυτή χρησιμοποιείται όταν σας πει ο σύντροφός σας «Θέλεις να καλέσουμε τον Κώστα και τη Μαρία για μπυρίμπα» και εσείς λέτε «Άλλη όρεξη δεν είχα, να βλέπω τη μούρη του Κώστα όλο το βράδυ». Δηλαδή δείχνετε ότι δεν συμπαθάτε τον Κώστα και δεν θέλετε να τον βλέπετε. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να ήταν χρήσιμο το μάθημα και να απάντησα στην ερώτηση της Πατρίτσιας. Καλή εβδομάδα και θα τα πούμε το άλλο Σάββατο. Γεια χαρά!